Ξεκινάει ένας να κάνει ένα ταξίδι από Αθήνα για Θεσσαλονίκη με το αυτοκίνητό του. Πριν προλάβει να φτάσει στο ύψος της Μαλακάσας, τον σταματάει ένας τύπος ντυμένος όλος στα πράσινα. Σταματάει, ανοίγει το παράθυρό του, πριν προλάβει να μιλήσει, τον πιάνει ο τύπος με τα πράσινα. Του λέει: «Γεια σου φίλε μου, μαλάκας με τα πράσινα, σε παρακαλώ πολύ, δώσ' μου κάτι να φάω γιατί έχω πεθάνει της πείνας». «Εντάξει ρε φίλε», του λέει, πιάνει ένα σάντουιτς από πίσω κάθισμα, του το δίνει και φεύγει. Παράξενο του φάνηκε, αλλά λέει: «Εντάξει, κάποιος μπορεί να το σκάσει από το δάφνη, πεινάει, ας του δώσω». Προχωράει πιο κάτω, δεν προλαβαίνει να τελειώσει τις στροφές της Μαλακάσας, βλέπει ένα τύπο ντυμένο στα κόκκινα, κατακόκκινα. Του κάνει σήμα, σταματάει, λέει: «Φιλαράκο, σε παρακαλώ πολύ, δώσ' μου κάτι να πιω, διψάω». «Εντάξει», λέει αυτός, πονόψυχος όπως ήταν, «να του δώσω, συνάνθρωπος μου είναι, παράξενος βέβαια, εντάξει». Πιάνει μια κοκακόλα, του τη δίνει. Δεν προλαβαίνει να φτάσει στα καμένα βούρλα, συναντάει ένα τύπο ντυμένο όλο στα μπλε, καταγάλανο. Δεν προλαβαίνει να τον δει καλά, του κάνει σήμα να σταματήσει. Σταματάει στην άκρη, ανοίγει το παράθυρό του. Πριν προλάβει καλά να πει τίποτα ο τύπος με τα μπλε, τον αρχίζει ο δικός μας. «Ξέρω φίλε, είσαι ο μαλάκας με τα μπλε και λέγε τώρα τι θέλεις». «Άδεια, δίπλωμα, ασφάλεια».